Κυρία Μπότσιου, πού βλέπετε σήμερα το μεγαλύτερο στρατηγικό κενό για την Ελλάδα, στην οικονομική ισχύ, στη διπλωματική πρωτοβουλία ή στη γεωπολιτική αυτονομία? Στο κράτος δικαίου. Γιατί η εσωτερική συνοχή είναι σημαντική για να προβάλλουμε ισχύ και προς τα έξω και για να είμαστε σεβαστοί και από τους εχθρούς μας και τους αντιπάλους μας και από τους συμμάχους μας. Για να είμαστε πραγματικά αρεστοί. Θα ήθελα εδώ να διορθώσω τον κύριο Κούρκουλα. Οι πρώτοι οι οποίοι δημοσιοποίησαν και έχει γίνει πάλι πολύ της μόδας αυτή την γεωπολιτική αντίληψη των πραγμάτων ήταν οι Άγγλοι. Με το Μακίντερ. Ο Μακίντερ Φόρουμ. Ναι, αλλά ο Χίτλερ τη χρησιμοποίησε ως επιχείρημα επιθετικής εξωτερικής πολιτικής. Ναι, αλλά ταυτόχρονα και οι Αμερικανοί, οι οποίοι είχαν τον Μάχαν και αργότερα τον Σπίκμαν, πήραν από τους Άγγλους αυτή τη λογική προκειμένου να διορθώσουν και να δημιουργήσουν τη δική τους ναυτική αντίληψη περί γεωπολιτικής. Πάντως, επί 30 χρόνια δεν χρησιμοποιείται. Λέγαμε συνεργασία, επέκταση των σχέσεων, εμβάθυνση. Δεν λέγαμε ποτέ θα έρθουμε διότι γεωπολιτικά μας ενδιαφέρεται σε μια χώρα. Πάντως, μου θυμίζει αρκετά αυτή η περίοδος που ζούμε τώρα, λόγω των γεωπολιτικών ανακατατάξεων. Το 19ο αιώνα, το τέλος του 19ου αιώνα, χωρίς μεγάλο πόλεμο, δυστυχώς πολλούς μικρούς πολέμους γύρω μας και γύρω μας. Είμαστε ήδη σε 3 μέτωπα, έχουμε περιτριγυριστεί από 3 μέτωπα και νομίζω ότι θα αλλάξει πάρα πολύ ο κόσμος, οπότε πρέπει να ετοιμαζόμαστε για την επόμενη μέρα. Θεωρώ λοιπόν ότι το σημαντικότερο για την Ελλάδα που πρέπει περισσότερο να δώσει έμφαση σε αυτό είναι το κράτος δικαίου και η δικαιοσύνη που πηγαίνει μετά από το κράτος δικαίου. Και θα ήθελα εδώ να συμφωνήσω ξανά με τον κύριο Θεοχαρόπουλο και με τον κύριο Κατρίνη, λέγοντας ότι τα δικαιώματα δεν είναι δικαιωματισμός. Θέλω να πω ότι ήταν πολύ ενδιαφέρον αυτό το πινκ-πονγκ που αναπτύχθηκε πριν από λίγο μεταξύ σας, κυρία Μπότσιου και κύριε Κούρκουλα. Και θέλω, κύριε Κούρκουλα, να σας απευθύνω ίσως το τελευταίο ερώτημα, γιατί τελειώνει και ο χρόνος. Εάν η διεύρυνση επανέρχεται ως στρατηγική επιλογή και αν σήμερα είναι περισσότερο εργαλείο σταθεροποίησης ή μήπως η Ένωση κινδυνεύει να εισαγάγει νέα ρήγματα στο εσωτερικό της? Δεν θα τολμούσα ποτέ να αντιπαραταθώ στην καθηγήτρια την κυρία Μπότσιου σε ιστορικά θέματα. Απλώς να πω ότι εμένα αυτή η περίοδος μου θυμίζει, επειδή ετοιμάζω ένα βιβλίο για το Μεσοπόλεμο, μου θυμίζει και ανατριχιάζω τον Μεσοπόλεμο, όπου μέχρι το 1928 όλοι πίστευαν ότι δεν πρόκειται να ξαναγίνει παγκόσμιος πόλεμος. Είχε υπογραφεί μάλιστα και μια διεθνή συμφωνία, όπου συμμετείχαν σχεδόν όλα τα κράτη, και η Γερμανία και η Σοβιετική Ένωση, όπου στη συμφωνία λέγανε ότι αρνούνται να χρησιμοποιήσουν τον πόλεμο για την προώθηση των εξωτερικών, την επίλυση διαφορών. Και βέβαια μετά από μερικά χρόνια μπήκαμε στο δεύτερο παγκόσμιο. Τώρα, στο ερώτημά σας για τη διεύρυνση. Η Ευρώπη πέρασε πολύ μεγάλες κρίσεις και συνεχίζει να αντιμετωπίζει προκλήσεις, είτε λόγω της εισβολής στην Ουκρανία, είτε λόγω της διεθνούς αναταραχής που έχει προκαλέσει η επιβολή παράνομων δασμών, όλο αυτό που γίνεται. Αλλά δεν υπάρχει μια καινούρια χώρα από αυτές που εντάχθηκαν μετά το 2004 που να είναι υπεύθυνη για αυτήν την ανομαλία. Αν θέλετε, τη μεγαλύτερη κρίση την υπαρξιακή η Ευρώπη την πέρασε λόγω της οικονομικής κρίσης στην Ελλάδα. Και η Ελλάδα ήταν κράτος μέλος ήδη από το 1981. Άρα δεν μπορούμε να κατηγορήσουμε τα νέα κράτη-μέλη. Έχουν προβλήματα όπως όλες οι κοινωνίες. Και ολοκληρώστε με αυτή τη φράση, και παρακαλώ. εγώ ισχυρίζομαι και απαντάω στον κύριο Μηταράκη, που βεβαίως ήθελε την Ευρώπη ακόμα πιο αποτελεσματική, ότι έχει κάνει άλματα τα τελευταία χρόνια και κατά τη γνώμη μου οι 3 ευεργέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι ο Μπόρις Τζόνσον, ο οποίος με τον Brexit σταμάτησε κάθε κουβέντα για αποχώρηση. Αν θυμάστε, πριν αποχωρήσει η Μεγάλη Βρετανία, όλοι απειλούσαν ότι αν δεν μου κάνεις αυτό και αυτό θα φύγω. Ο δεύτερος είναι ο Πούτιν, ο οποίος κατόρθωσε να συνενώσει την Ευρώπη σε ένα πολύ διχαστικό ζήτημα, όπως ήταν οι σχέσεις με τη Ρωσία. Και ο τρίτος ίσως αποδειχθεί, ο πρόεδρος Τραμπ. Εκεί βέβαια τα πράγματα είναι πιο δύσκολα, γιατί ακόμα εξαρτώμαστε αμυντικά από τις ΗΠΑ.